Κοίτα, πάλι το είχα στρωμένο κόρυβο, ξεφύλλα. Βρήκα γιατί οι άντρες είναι ανέστητοι. Δεν το πιστεύω, ρε. Να το πιστέψει, εξηγείται επιστημονικά. Δεν το πιστεύω ότι έχασε δεύτερο ευκαιρία ο άκρος. Άκρυσε. Ηλία, έχεις χαμηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Ορίστε. Δηλαδή μετά από τόσα χρόνια γάμμα να κάνεις με βλάκας. Όχι αυτή την νοημοσύνη, η συναισθηματική νοημοσύνη. EQ το λένε. Ταινία δεν ήταν αυτή. Όχι τι ρε Ηλία. Το θυμήθηκες στον οξυγόνο. EQ. Καλέ. Τι κάνει, ρε. Φάντο, κλάιψε το, μην το λυπάσαι, Εδώ πάτε, ξαφνάτε παρακαλώ, πάτε, γέστη. EQ, Ηλία. Πώς λέμε για την εξυπνάδα IQ. Και για την πλάκια Isaac, κοίτα τι κάνει, ρε. Ωραίο σεντερφόρ πήραμε φέτος, μπράβο, μαλάρα, μπράβο. Άντε, ημίχρονο, έλα. Μίλα τώρα, λέγε. Δεν έχεις πολύ χρόνο, λέγε. Λοιπόν, άκου. Υπάρχει ένα μυαλό που σκέφτεται και ένα μυαλό που αισθάνεται. Εσύ από το πρώτο έχεις. Από το δεύτερο δεν έχεις. Δηλαδή είμαι ένας έξυπνος βλάκας. Μπράβο, ακριβώς, μπράβο. Συναισθηματικά είσαι ξύλο πελέκητο. Γιατί συναισθηματική νοημοσύνη σημαίνει να καταλαβαίνεις αυτό που ο άλλος δεν σου λέει. Γιατί δεν μου το λένε να τελειώνουμε. Αυτή είναι η ιατρική νοοτροπία, αυτό λέμε. Όλα στο πιάτο τα περνέτε. Τώρα που δεν πιάτο έχουμε λοιπόν να πάμε. Πλάκα μου κάνεις, έχεις φάει ένα κουβά φιστίκια. Πεινάς ακόμα. Ναι, νιώθω και ένα κενό μέσα μου εδώ. Είναι το συναισθηματικό σου κενό. Ούλα, γύρισα. Εγώ φταίω που σε κουβί. Μπήκα, φώναξα, τίποτα, χαμπάρι. Σιγά με φώναξε, σας άκουγα. Την επόμενη φορά θα βάλω προπομπό να με αναγγείλει. Ο Μινάς Στρατέλης του προδρόμου και της Άννας γυρίζει στο σπίτι. Να, αυτή η συνήθειά σου να γυρνάς σπίτι κάθε μέρα. Και τι ήθελες να μείνω στο καφενείο μόνιμα. Δεν είναι κακή ιδέα. Κάποια στιγμή κλείνουνε. Άσε να βρε γυναίκα. Τρόμαξα να μάθω να πηγαίνω. Υπάρχουν και κάτι ωραιότατα παντάκια δίπλα στο πάρκο. Για πού στολίστηκες, θα βγεις. Ναι, θα πάω σε γάμο. Σε γάμο, πώς και έτσι. Ο περίγυρος μας συνήθως μας κάνει συγκηδείες. Αλλά και στα δικά μας εμείς οι άκυρες. Τι είπες. Τίποτα. Ποιος παντρεύεται. Ο ανιψιός της φιλενάδας μου της Μέρης. Και εμένα γιατί δεν με κάλεσε. Σε κάλεσα, να δεν το θεώρησε σκόπιμο να τα αναφέρω. Γιατί. Γιατί θα χώσουνε. Όχι, βαριέμαι. Γι' αυτό. Να κάνω ένα μπάνιο. Με τίποτα δεν αντισυνηθίσω αυτή τη μυρωδιά του καφενείου. Ο Κυρμέτιος με την κρίζα την ουρά τα περνούσε μοναχός του μια χαρά. Αυτό ξαναπες το. Επίσης, ο άνθρωπος έχει δύο μνήμες. Μία πρακτική και μία συναισθηματική. Η δική σου, η συναισθηματική μνήμη υπολειτουργεί. Αν Μαρίνα έχεις φάει κοντρό κόλλημα, τίποτα δεν υπολειτουργεί πάνω, μια χαρά είναι. Και όμως Ηλία και μπορώ να σου το αποδείξω με ένα μικρό παράδειγμα. Ας πούμε, θυμάσαι ποιος έβαλε ένα γκολ το 1972. Ο Σιδέρης. Αλλά δεν θυμάσαι τι φορά στο πρώτο μας ραντεβού. Ποιος εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ δεν θυμάμαι. Ποιος το λέει αυτό. Θυμάσαι. Ναι. Τι φορά. Ένα φουστάνι. Έλα. Η παντελόνι θα ήταν η φουστάνη. Φόρεμα, ήταν φόρεμα. Είδες, το θυμήθηκα. Τι φόρεμα. Μακρύ. Όλα τα φορέματα μου τότε μακριά ήταν. Ναι, γιατί μετά την έδωσε και τα σήκωσε μέχρι τον αφαλό και εγώ άρχισα εντάξει. Δεν μου την έδωσε. Εμένα άλλαξε η μόδα και εσύ μην αλλάζεις θέμα. Τι φόρεμα. Ένα μακρύ φόρεμα και σου πήγαινε ήσουν κούκλα. Ήμουνα Κούκλα. Ευχαριστώ, αλλά μην υπεκφεύγεις. Γιατί η υπεκφυγή είναι δείγμα χαμηλού EQ. Εντάξει, αγαπώ, ό,τι πεις, έχουμε να φάμε τώρα κάτι. Τι θες να φας. Ό,τι να είναι, ό,τι μου φέρεις το φάω, φέρ' το εσύ. Μήπως να παραγγείλουμε καλύτερα. Μαρίνα, είδες που καταλαβαίνω αυτά που δεν θέλεις να μου πεις. Δεν μαγείρεψες. Μήπως να παραγγείλουμε πίτσα. Μαρίνα, υπεκφεύγεις και η υπεκφυγή είναι δείγμα χαμηλού EQ. Ευχαριστώ, αγάπη. Πάσο. Γιατί διαβάζεις βιβλία εγκυμοσύνης. Άρη, γιατί έχασες τον δρόμο σου. Εγώ ρώτησα πρώτος. Διαβάζω για ένα
σεμινάριο με ευτικής που θα πάω την άλλη εβδομάδα.